Στην Αλεξανδρούπολη. Παρουσίαση του προγράμματος Leader από την αναπτυξιακή Ροδόπης στην Κομοτηνή. Χαίρετε κυρίες και κύριοι, να δούμε τις ειδήσεις μας αναλυτικά. Πάμε στα επόμενα θέματα της επικαιρότητας. Θα συνδεθούμε αμέσως τώρα με τον Διευθυντή της Αναπτυξιακής Ροδόπης, τον κύριο Στάθη Κεφαλίδη, μέσω Skype, για να συζητήσουμε τα όσα συζητήθηκαν σήμερα στην συνάντηση, παύλα ενημέρωση των ενδιαφερομένων για το πρόγραμμα Leader. Κύριε Κεφαλίδη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σε εσάς και σε όλους τους τηλεθεατές σας. Κύριε Κεφαλίδη, το πρόγραμμα Leader το γνωρίζουμε εδώ και πολλά χρόνια. Κατά πολλούς έχει προσφέρει αρκετά σε ολόκληρη την περιφέρεια, στη Θράκη ιδιαίτερα, στις περιοχές όπου βεβαίως προβλέπεται και η χρηματοδότηση των επιχειρήσεων και των σχεδίων. Τι είναι αυτό, θέλοντας να μας κάνετε κάποιον απολογισμό μέχρι τώρα, πώς μπορείτε να κρίνετε την πορεία του Leader μέχρι και το Leader Plus, νομίζω ήταν το τελευταίο Leader που υλοποιήθηκε στην περιοχή μας. Το τέταρτο Leader. Το τέταρτο Leader. Πώς κρίνετε αυτή την πορεία και αν άξιζαν ή έπιασαν τόπο αυτά τα λεφτά που επενδύθηκαν από επιχειρήσεις, ιδιωτικές επιχειρήσεις, αλλά και από την τοπική αυτοδιοίκηση? Θεωρώ ότι άξιζαν τόπο και αυτό το αποδεικνύουν τα νούμερα. Φανταστείτε ότι τώρα στην περίοδο κρίσης το τέταρτο Leader έδωσε τις πιο πολλές επενδύσεις που έδωσε ποτέ. Συγκρίνοντας από το πρώτο, δεύτερο, το Plus και όλα τα υπόλοιπα, αυτό το Leader, τουλάχιστον στο νομό Ροδόπης, αλλά από πληροφορίες που έχω και στους υπόλοιπους νομούς που εφαρμόστηκε, έδωσε τις πιο πολλές επενδύσεις. Αυτό σημαίνει ότι αυτό τον μηχανισμό, γιατί το Leader πρόκειται για ένα μηχανισμό μεταξύ Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης, δηλαδή δημοσίου φορέα, τον ενδιάμεσο φορέα της αναπτυξιακής και του ιδιώτη, είναι κάτι που εμπιστεύονται οι πολίτες και ένας μηχανισμός ο οποίος ουσιαστικά μπορεί και αξιολογεί, εγκρίνει και πληρώνει γρήγορα επενδύσεις. Γιατί ο επενδυτής αυτό τον ενδιαφέρει. Βλέποντας λοιπόν ότι αυτός ο μηχανισμός έδωσε πολλές επενδύσεις, στο νομό Ροδόπης περίπου είχαμε σε κάθε Leader Use 30 με 35 επενδύσεις και τώρα πήγαμε στις 61 επενδύσεις, τώρα στην περίοδο κρίσης, αποδεικνύει ότι πηγαίνει καλά. Και ο δεύτερος λόγος είναι ότι το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης στο επόμενο πρόγραμμα το αναβαθμίζει σχεδόν σαν master plan, δηλαδή σε ένα πολύ βασικό κορμό και πρόγραμμα του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης, που σημαίνει ότι και ο δημόσιος φορέας που το επιτηρεί θεωρεί ότι είναι πολύ σημαντικό πρόγραμμα. Κύριε Κεφαλίδη, θέλω να πει το εξής. Δεν είναι μόνο το πόσες ιδρύθηκαν και λειτουργήσαν. Η βιωσιμότητα την παρακολουθείτε εσείς ως αναπτυξιακή Ροδόπης? Δηλαδή όλα αυτά τα χρόνια, αυτές που επιδοτήθηκαν, άνοιξαν, απασχολούσαν προσωπικό, συνεχίζουν να λειτουργούν? Έχετε κάποια μεγέθη? Πού απέτυχε το πρόγραμμα? Πολύ σωστή η ερώτησή σας. Είμαστε υποχρεωμένοι εμείς, σαν διάμεσος φορέας που είμαστε, σαν φορέας ο οποίος εφαρμόζουμε το Leader για αναπτυξιακή Ροδόπης, για 5 χρόνια να παρακολουθούμε τις θέσεις εργασίας αυτή την ώρα, αλλά επίσης και το σε ποια κατάσταση βρίσκεται η επιχείρηση. Ο επενδυτής ο οποίος εντάσσεται στο πρόγραμμα 5 χρόνια θα πρέπει να έχει σε λειτουργία την επιχείρησή του. Αυτό το παρακολουθεί και η εκάστοτε αναπτυξιακή και το Υπουργείο με τους ελέγχους που κάνει. Η εμπειρία μου λέει ότι ένα πολύ ελάχιστο ποσοστό από τουλάχιστον Leader 2, από το Leader 2 και μετά που το παρακολουθώ, επιχειρήσεων έχει κλείσει. Οι υπόλοιπες επιχειρήσεις κάλυψαν το όριο της πενταετίας ή έχουν υποχρεώσεις τώρα έναντι του δημοσίου? Εγώ σας μιλάω ότι έχουν υπερβεί το όριο της πενταετίας και συνεχίζουν να λειτουργούν. Γιατί η πολύ μικρή επιχείρηση δεν έχει μεγάλη ρίσκο επενδυτής και τουλάχιστον τον κύκλο εργασιών που κάνει είναι συνυφασμένος με την επιχειρηματικότητα και δραστηριότητά του. Σε γενικές γραμμές, ποιοι ήταν οι κωδικοί, σε ποιους τομείς επενδύθηκαν τα περισσότερα χρήματα? Στον τουρισμό, αγροτουρισμό, δευτερογενή τομέα, μεταποίηση? Σε όλους. Εάν μπορούμε να κάνουμε μια κατηγοροποίηση στον τουρισμό, αν κάνουμε σε μικρομεσαίες επιχειρήσεις, σε πολιτισμό και σε δημόσια έργα, τότε θα δούμε ότι έχουμε μια εισικοτανομό σε όλους. Και αυτός είναι φυσικά και ο στόχος του Leader. Να υπάρχουν όλοι οι τομείς ενισχυμένοι. Και τα δημόσια έργα τα οποία γίνονται για να βελτιώσουν τις συνθήκες διαβίωσης των κατοίκων όπου γίνονται επενδύσεις ή να βελτιώσουν αυτήν την ώρα μια υποδομή που θέλει ένας επενδυτής, και ο πολιτισμός που αναδεικνύεται μέσα από συλλόγους, φορείς και διάφορους, ο οποίος έγινε σε αρκετά μεγάλο βαθμό, και βλέπουμε ότι περίπου οι επενδύσεις είναι του ίδιου ποσού ή ποσοστού.
Είπατε για το καινούριο leader, το οποίο αναβαθμίζεται. Τι σημαίνει πρακτικά? Θα δοθούν περισσότερα χρήματα? Δίνονται περισσότερα χρήματα. Το μέτρο του Υπουργείου, το 19 μέτρο του Υπουργείου, για όσοι ξέρουν και θα παρακολουθήσουν το πρόγραμμα του αγροτικής ανάπτυξης, έχει φτάσει στα 400 εκατομμύρια. Έχει έναρξη με 400 εκατομμύρια, πολύ περισσότερο από τα 267 περίπου που ήταν στο προηγούμενο πρόγραμμα. Για όλη την επικράτεια. Για όλη την επικράτεια. Για όλη την επικράτεια, όπου σε όλη την επικράτεια θα αναδειχθούν από διαγωνισμό 50 ομάδες τοπικής δράσης, ή να το πούμε πιο απλά, να το καταλαβαίνει ο κόσμος, στις αναπτυξιακές. Αυτό όμως που θέλω να πω ακόμη μια φορά είναι ότι αυτός είναι ένας μηχανισμός, ο οποίος, αν το πούμε στα σύγχρονη γλώσσα του management, είναι ένα ανοιχτό οικοσύστημα, όπου ο ένας πυλώνας του είναι το κράτος, η τοπική αυτοδιοίκηση είτε το κράτος, ο άλλος πυλώνας του είναι αυτή την ώρα οι φορείς χρηματοδότησης και ο ενδιάμεσος φορέας είναι η αναπτυξιακή ροδόπης. Η Ελλάδα έκανε τέτοιο οικοσύστημα από το 1991-92, το οποίο όμως δεν το ήξερε ότι έκανε κάτι τέτοιο. Και το κυριότερο είναι ότι αυτές οι αναπτυξιακές ενσωμάτωσαν τοπικά στελέχη και υπάρχει η τοπικότητα η οποία αναγνωρίζει τον επενδυτή. Δηλαδή, εμείς τους επενδυτές που βάζουμε ξέρουμε σε ποια κατάσταση είναι. Τον αναγνωρίζουμε. Για όλους, κυρίως τους νέους, που δεν γνωρίζουν και πολλά πράγματα από το leader, τι πρέπει να ξέρουν για το leader που θα τρέξει τα επόμενα χρόνια? Ποιοι μπορούν να υπαχθούν στο leader, σε ποιες περιοχές, σε ποιους τομείς και ποιες οι προϋποθέσεις? Αυτό το οποίο λέμε σε όλους τους καινούριους επενδυτές είναι όσοι έχουν στο μυαλό τους μία δραστηριότητα να προσεγγίσουν τις αναπτυξιακές οι οποίες υλοποιούν leader και να καταγραφεί αυτό σε ένα τεχνικό δελτίο. Γιατί εμείς θα βασιστούμε το επόμενο πρόγραμμά μας και το βασίζουμε πάνω σε ιδέες οι οποίες προκύπτουν από τις τοπικές κοινωνίες. Το leader δεν είναι θεωρητικό κατασκεύασμα ή πρόταση κάποιου συμβούλου μέσα σε ένα γραφείο, αλλά αποτυπώνει τις ανάγκες της τοπικής κοινωνίας. Έχει απόλυτα την τοπικότητα που λέμε. Και κόντρα στην παγκοσμιοποίηση είναι η τοπικότητα. Όταν λοιπόν έχουμε ανθρώπους οι οποίοι έχουν μια ιδέα και θέλουν να τη συζητήσουν, να πάνε να τη συζητήσουν. Πρέπει να έχουν και χρήματα, κύριε Κεφαλίδη. Πρέπει να έχουν και χρήματα, δικά τους κεφάλαια. Ναι, όμως, σε αυτή τη φάση να πάνε να τη συζητήσουν. Σε κάθε σύνταξη πρόταση εμείς μαζεύουμε 125-130 αιτήματα, τα οποία άλλα πηγαίνουν, άλλα δεν πηγαίνουν. Λοιπόν, εμείς λέμε να πάνε να τη συζητήσουν τις ιδέες τους, γιατί καλό θα τους κάνουν και μπορεί να υπάρχουν άλλες πηγές χρηματοδότησης, τις οποίες αυτήν την ώρα δεν τις γνωρίζουν. Εμείς γνωρίζουμε και τα άλλα προγράμματα που τρέχουν. Επομένως, είναι μια καλή ευκαιρία να κατευθύνουμε κάποιους επενδυτές το τι πρέπει να κάνουν, αν θα πρέπει να κάνουν την επένδυση. Έχουμε αριθμούς, νούμερα. Αν μια ιδέα του είναι βιώσιμη ή όχι. Μάλιστα. Και οπότε, οποιοδήποτε ενδιαφερόμενος της ανατονομών της περιφέρειας αναπτυξιακές εταιρείες που διαχειρίζονται το leader. Νομίζω σε κάθε νομό υπάρχει τουλάχιστον μία. Υπάρχει. Και να σου πω, υπάρχει μία. Και να σου πω και κάτι άλλο. Αν ένας ο οποίος έχει κάποια κτήματα ή θέλει να κάνει ξενοδοχείο στις Σέρρες ή στον Εύρο και ζει στην Κομοτηνή, μπορεί να έρθει στην αναψιακή Ροδόπης και εμείς θα τον δικτυώσουμε κατευθείαν με τη δημοσιογραφική Εύρου ή με την αντίστοιχη αναψιακή Σερών ή Καβάλα στη Δράμα. Πολύ ενδιαφέρον. Έχουμε το δίκτυο των αναψιακών ώστε να μην ταλαιπωρείται και να παίρνει τις πληροφορίες που θέλει ή να τον δίνουμε, να τον κλείνουμε ραντεβού με την αντίστοιχη αναψιακή. Πεδίο επιχειρηματικότητας λαμπρών, λοιπόν. Το leader, το επόμενο leader και περισσότερες πληροφορίες στις κατατόπους αναπτυξιακές. Κύριε Κεφαλίδη, σας ευχαριστούμε πολύ για την ενημέρωση. Και εγώ σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ για το ενδιαφέρον. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλό σας βράδυ.